Καλημέρα παιδιά. Λοιπόν, θα κάνουμε το giveaway σήμερα στις 2 η ώρα. Να πούμε 2 η ώρα. Θα περιμένω να μπείτε όλοι μέχρι τις 2 και 10 και 4. Ή μάλλον, όχι, θα το ξεκινήσω 2 και 10 θα ξεκινήσουμε κάπου εκεί. Ναι, τέλος πάντων, λοιπόν αυτό 2 και 10, 2 η ώρα, συντονιστείτε για το giveaway σήμερα. Καλημέρα παιδιά. Λοιπόν, θα κάνουμε το giveaway σήμερα στις 2 η ώρα. Να πούμε 2 η ώρα. Θα περιμένω να μπείτε όλοι μέχρι τις 2 και 10 και 4. Ή μάλλον, όχι, θα το ξεκινήσω 2 και 10 θα ξεκινήσουμε κάπου εκεί. Ναι, τέλος πάντων, λοιπόν αυτό 2 και 10, 2 η ώρα, συντονιστείτε για το giveaway σήμερα.